Για πες μας CTS, την εμπειρία σου. Τρομερή βόλτα. Κατευθείαν στη φίρμα μας. Έτσι, γιατί η φίρμα ξεκινάει πρώτη. Στο start της παρέας. Ναι, για πες. Θα ευχαριστήσω όλη την παρέα. Το καλό προφίλ είναι το από εδώ που τραβάω. Το από εδώ είναι τρώμε βαράκι. Μαλλί φτιάξε. Κρύβεται λόγια. Πώς γίνεσαι στην κάμερα, κόρη μου? Έλα, μίλα. Παρακαλώ. Το Σπύρο μπροστά έδινε το ρυθμό σε όλη τη διαδρομή με ασφάλεια και Σκούπα ο Θείος φροντίσανε για όλα τα παιδιά, ξεκούραστη βόλτα, όλα τέλεια, το φαΐ καλό, ωραία η διαδρομή, φθινοπορικό. Εντάξει, αγόρι μου, φτάνει, δεν είσαι και... Καλό έλεος. Για πες μας. Εγώ να πω, μια χαρά όλα. Εντάξει, ένα πρόβλημα με τα κάκια είχαμε. Δεν ήπιαμε αρκετά και δεν φάγαμε αρκετά, θα έλεγα. Τι έχεις να πεις, Pinhead? Η φάτσα σου τα λέει όλα. Αυτά? Μάλιστα. Έχω να τράβηξω άλλους 20. Μαράκι. Δεν μ' άρεσε καθόλου η παρέα σας. Ναι. Είστε όλοι αντιπαθητικοί, δεν ξανάρχομαι, αυτό ήτανε. Ναι. Αυτά, δεν έχω να πω τίποτα. Ότι. Πολύ ωραία διαδρομή. Ναι. Ρώση δεύτερος. Παρέα. Και πιστεύω να το παραλάβουμε. Σίγουρα. Σάκβιλ. Oui. Για λέγε. Έτσι. Στην υγειά μας θα είμαστε καλά. Πάντα όρθιο. Λορέντο πρώτος, ναι. Κάνουνε συνέχεια. Κοίτα, αναμετάδοση κάνουν εκεί. Παύλο του Κατίστα. Αν και δικάβαλος, καλά είναι. Έλα, που δεν σου άρεσε. Σούπερ. Για λέγε όλα καλά. Πανελλήνια τώρα. Συμπεριφερθήκαν καλά τα παιδιά στο Βόλο. Καλή είναι. Εντάξει, θα τους ξαναπάρουμε. Εγώ δεν ξέρω. Τους ξένους. Δύο μέρες δεν μ' άφησε να δω τίποτα. Τα μάτια έτσι με καμιά άλλη γυναίκα. Και κόσμο Κρεμασμένα το λαιμό, τέτοια. Έτσι. Μάλιστα. Γιατρέ. Τι θέλετε? Για πες. Ευχαριστώ, περάσαμε πολύ ωραία. Οι μηχανές είναι λίγο χαλιά, αλλά θα επανέλθουμε με ιαπωνικά μοντέλα. Στο μέλλον. Σ' αρέσαν, έτσι, σ' αρέσαν. Νομίζω θα πρέπει να έχουμε μαζί μας Λεμάν την άλλη φορά. Θέλω να δηλώσω επίσης ότι είμαι το πρώτο 748 που έφτασε. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενος που γνώρισα όλα τα παιδιά από εδώ πέρα. Τους περισσότερους. Μόνο τον Μπίλι και τον Παύλο που είναι από εδώ πέρα από Βόλο. Τι να πω, στη συνέχεια μακάρι να βρεθούμε και σε άλλες κίτρες. Και να γίνεις του Κατίστας. Και να γίνει, εγώ να μπει. Δεν ψηφίστε με. Για πες δύο λόγια. Θα πάει στην E3 τώρα και μετά στο Μέγκα. Συγγνώμη, για το Palmolive ρωτάτε το σαπούνι μου. Καλό. Θέλω να πω ότι περνάμε πολύ ωραία. Εντάξει, αυτό. Μάλιστα. Και εσύ του Κατίστας να γίνεις. Αχ, γέλασε τώρα. Έχει κόλλημα με το hype. Καλό. Πες γιατί. Σας καλωσάει αυτό που θέλει να πάρει. Κολλητός να σου πετύχει. Ξέρω ότι δεν θα το πάρει, αλλά δεν θέλει να το πιστέψει. Δεν θα το πάρει και δεν θέλει να το πιστέψει. Τα Ντουκάτι είναι από συναυλίες που έχουν. Τι. Κάτι ο Ιντερνίστα έχουν μπάσει τελείως. Κανονίστη αρμόδιοι. Όλοι σας λάθος. Ο σκελετός από τον Ντουκάτι έχει εφευρεθεί από την προελλαδική εποχή. Με τους παγετώνες. Όχι. Έχετε δει ποτέ σας ίδραμνη? Ποιο? Έχει μία στο 2. Ίδραμνη Στο είναι 2 το έχει πρώτο μία. αρμόνιο το οποίο παρήγαγε ήχο από νερό και αυλούς. Στο 2 του 2 έχουν βρει και την έχουν στο μουσείο. Αν βρεθείς εσύ. Επειδή αυτή λέει όταν έκανε φάλτσα την κοπανάγανε και δεν έσπαγε, φτιάξανε το σκελετό από τα Ντουκάτι. Για πες μας, Εμίλια. Μία δήλωση μπορώ να κάνω όχι για το Palmolive αλλά για το Τάι. Και λέει η γυναίκα του Γιωρίκα, από τότε που ο Γιωρίκας έπλυνε το λιλί του με Τάι ντομάτι, κοιτάξτε δόντια, κατασπρά.
Μίρεκ! Πες κάτι ρε Μίρεκ. Πες ένα πολωνικό τραγούδι. Χάρηκα που σας γνώρισα όλους εδώ. Χάρηκες. Και χέστηκα στις στροφές τώρα με τον Τέσμοντα. Λοιπόν, και τα δύο από κάπου. Χάρηκα και κέστηκα. Πάμπερς δωρεάν. Τύρλας. Εγώ Βάλε φωτοσκίαση, έχει αντανάκλαση η καράφλα. έχω ένα μικρό παράπονο το ότι στο ξενοδοχείο δεν είχε ένα καλό σεσουάρ και όταν έκανε άργησε πολύ να μου τα στεγνώσει. Να σας πω, ο Τύρλας επίσης κουρεύτηκε εδώ στο Βόλο και του είπε του κουρέα, να σου πω φίλε, συμφωνία με τετραγωνικό πόντο θα πληρωθεί. Πλήρωσε 2 ευρώ. Και άλλαξα νούμερο το κράνος. Έχει καθίσει πιο μέσα τώρα. Και το λούσιμο μέσα. Έφυγε η τούφα. Για πες μας δύο. Και γυάλισμα. Το πιο γρήγορο κούρεμα. Άσε να γελάνε ρε Κώστα. Σπύρο, θα πεις τίποτα. Ένα σαμπουάν το χρόνο. Θα πεις Για τα χέρια πιο Να πολύ. πω εγώ κάτι. Πόση ώρα λες να μου πεις. Τα παιδιά θα πούν για... Εγώ τι να πω, γέρος άνθρωπος. Ωραία. Θα μας πείτε κάτι κύριε Λυκειάρχα. Και βέβαια, τι θα θέλατε. Κάντε μου την ερώτηση. Πέρασατε καλά. Πάρα πολύ ωραία, μας έκανε φανταστικό καιρό. Η παρέα είναι απίστευτη. Έμαθα ότι ο Μίρεκ λίγο χέστηκε στις στροφές λέει τώρα μαζί σου. Αν μύριζε στους πίσω, εγώ δεν κατάλαβα κάτι. Δεν πήγαμε και πολύ γρήγορα πάντως, εντάξει, αλλά ήταν εξαίρετος συνοδηγός, εξαίρετος. Μάλιστα. Πού είναι ο συγκάτοικος? Ο συγκάτοικος είναι... δίνεται, έχει βάλει τις μπότες Για να πάμε να δούμε. Μάρκους, πες μας δύο λόγια. Όλα κομπλέ, όλα καλά. Ωραία γυναίκα να μιλάει. Κάσε ρε εσύ. Είναι έτσι Δεν το θέλω δημοσιότητα. Είμαι moderator. Μάρκο, Γιατί σε 2,5 ώρες θα αρχίσει να έχεις. κάτι άλλο? όχι. Όπως ήρθαμε, 20 ευρώ πίσω, όχι πίσω. Μια αφιέρωση για τη Θεσσαλονίκη, παιδιά, για τα παιδιά που σκοτώθηκαν. Τα φαγητά τέλεια, έτσι βλέπω έφαγες καλά. Έφαγα καλά. Μπορεί Γιώργο να πήρες καινούργιο μηχανάκι. Γιώργο, Red Rider. Δεν θα πεις Πάλι αργότερα. ας κόσει τα μάτια σου. Καλά του τα Εντάξει, οκ. Ο λόγος ήταν... Αυτό, τέλος. Ευχαριστώ τη μάνα του πατέρα μου, την οικογένεια που καταλαβαίνει. Εδώ. Για λέγε φίλε, λέγε φίλε CTS. Δώσε. Εμπειρίες. Πώς ήταν πάνω στο Street Fighter? Πάρα πολύ άνετα. Πραγματικά έχω μια πολυθρόνα στο σπίτι και τέτοια άνεση ούτε στην πολυθρόνα. Άμα είχε και 42 μπροστά να βγούμε από την... Lazy boy. Μόλις ανέσε είχαμε εδώ επικοινωνία. Είχαμε τα ραδιόφωνά μας, είχαμε τα... Μόνο PlayStation δεν είχε. Μια χαρά, ωραία εμπειρία. Μάλιστα. Θα την επαναλάβετε? Την επαναλάβω. Σίγουρα. Το μόνο σίγουρο. Και με καλσόν στην τσέπη, πάντα. Έτσι. Ευχαριστώ.